Ποια είναι πραγματικά η εικόνα της οικονομίας στην Αυστραλία σε σχέση με την οικονομία της Ελλάδας? Είναι όντως τόσο ακριβά όσο λένε εδώ κάτω? Ποια είναι τα βασικά έξοδα που πρέπει να υπολογίζεις? Τι μισθοί άραγε παίζουν? Είναι όντως το κόστος ζωής τόσο αποτρεπτικό? Στο σημερινό βίντεο αναλύουμε το βασικό money in and money out που υπάρχει στη χώρα και μαζί θα δούμε εάν μπορείς να χτίσεις μια αξιοπρεπή ζωή ή απλά επιβιώνεις. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Dennis. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Sydney της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Αναλύουμε θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, μετανάστευσης αλλά και εργασίας. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το μεγαλύτερο έξοδο που θα έχεις σε όποια χώρα και να μένεις. Και αυτό δεν είναι άλλο από το ενοίκιο. Παιδιά, ζω στο Sydney, την πιο ακριβή πόλη της Αυστραλίας. Οπότε, εάν είσαι σε οποιαδήποτε άλλη πόλη, τα πράγματα είναι σίγουρα καλύτερα. Πάμε να δούμε ένα περιοχή, πόσο μπορεί να κοστίσει ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια. CBD, κέντρο της πόλης και περιοχές γύρω από την πόλη. Σίγουρα μπορείς να βρεις ένα διαμέρισμα στην εξευτελιστική τιμή των 850 με 1.200 δολαρίων τη βδομάδα. Τι λες ρε μα... Α, ναι, δεν στο είπα από την αρχή. Εδώ πέρα τα ενοίκια πάνε με τη βδομάδα, όχι με το μήνα. Μοντέρνα διαμερισματάκια, κοντά σε συγκοινωνίες, αλλά μικροί χώροι. Ναι, χρυσοπληρώνεις μια τρύπα. Τα λεφτά που δίνεις όμως, τα δίνεις για την τοποθεσία, όχι για τα τετραγωνικά. Σκέψου, δεν χρειάζεσαι αυτοκίνητο και πηγαίνεις παντού με τα πόδια. Και σίγουρα, εάν θέλεις να μένεις στο κέντρο της πόλης, πρέπει να έχεις, όχι συγκάτοικο, συγκάτοικους. Θες να μένεις μόνος σου? Καλά. Θέλεις να μένεις μόνος σου στο κέντρο της πόλης? Ποιος είσαι ρε φίλε, ο ανιψιός του Βαρδινογιάννη? Λίγη ντροπή δεν βλάπτει θα σας λέγαμε. Δυτικά προάστια, Western Suburbs. Εκεί τα πράγματα είναι λίγο καλύτερα. Μπορείς να βρεις κάτι γύρω στα 550 με 750 τη βδομάδα. Πιο μακριά από το κέντρο της πόλης, αλλά μεγαλύτερη χώρη. Και έχεις και πάρκινγκ. Εδώ πληρώνεις λιγότερα, αλλά μετράς τα λεπτά στο τρένο ή είσαι κολλημένος στην κίνηση όταν παίρνεις το αυτοκίνητο. Ανάλογα βέβαια και πού δουλεύεις. Βόρεια προάστια, North Shore και Northern Beaches. Τιμές 700 το φθηνό, 950 το ακριβό. Ρε εσύ, πας καλά ρε. Καθαρά, με ασφάλεια, οικογενειακά, προάστια με καλή φήμη, αλλά και αντίστοιχη τιμή. Ναι, είναι ακριβά, αλλά δεν νιώθεις ποτέ ότι αυτό που πληρώνεις δεν αξίζει. Νότια προάστια, South Suburbs. Μπορεί να βρεις κάτι μεταξύ 600 και 850 τη βδομάδα. Ωραία, πού πάμε ρε. Μεικτή κουλτούρα, κοντά στη θάλασσα, σε σημεία με καλή πρόσβαση προς το κέντρο της πόλης, αλλά είναι περιοχές με την δική τους ιδιαιτερότητα. Συνοψίζοντας, για ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια, μιλάμε γύρω στα 550 το φθηνό μέχρι 1.000-1.200 το ακριβό, ανάλογα με την περιοχή. Και ναι, αυτά σίγουρα είναι λεφτά, αλλά το βασικό ερώτημα παραμένει. Μπορείς να καλύψεις αυτό το έξοδο με το μισθό σου? Μείνε μέχρι το τέλος. Ας πάμε τώρα στα βασικά της καθημερινότητας. Φαγητό και λογαριασμοί. Δεν μιλάμε για πολυτέλειες εδώ, μιλάμε για να ζήσεις αξιοπρεπώς. Ας πούμε ένα εβδομαδιαίο σούπερ μάρκετ μπορεί να κοστίσει από 150 μέχρι 250. Άντε, αν πηγαίνεις γυμναστήριο, λογικά θα πάει 300. Όταν έχεις οικογένεια, σίγουρα το έξοδο αυτό είναι μεγαλύτερο, αλλά δεν θα το αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο. Έχουμε ετοιμάσει μια ενδεικτική λίστα σούπερ μάρκετ και θα τη βρεις εδώ. Ναι, το ξέρω, τα βρίσκεις και ακριβότερα. Αλλά πίστεψέ με, μπορείς να τα βρεις και τόσο. Έχω την εντύπωση ότι είσαι σπάταλος. Εγώ σπάταλος. Βασικοί λογαριασμοί. Εδώ πέρα πάμε με το μήνα. Ρεύμα, φυσικό αέριο ή και τα δύο μαζί, λογικά γύρω στα 150 με 250 το μήνα. Νερό, 50 με 70 το μήνα. Στις περισσότερες περιπτώσεις το καλύπτει ο ιδιοκτήτης. Ίντερνετ,
κοντά στα 70 με 100. Κινητό, πες ότι θα χρειαστείς 30 με 50 το μήνα. Μέσα συγκοινωνίας. Μία μηνιαία κάρτα, αυτό που λέμε Opal Card, θα σου πάει μέχρι $50 τη βδομάδα, όχι παραπάνω. Αυτό είναι το Weekly Cap. Η κάθε διαδρομή έχει διαφορετική τιμή, αλλά ένα πήγαινε είναι γύρω στα 3,5 με $6. Το να πηγαίνεις με τα μεταφορικά μέσα σίγουρα είναι φθηνότερο από το να έχεις αυτοκίνητο, αλλά δεν ζεις σε ευρωπαϊκή πόλη. Εάν δεν μένεις κοντά σε σταθμό, πίστεψέ με, η ζωή είναι σκέτη ταλαιπωρία. Έξοδα αυτοκινήτου. Βενζίνη. Αυτή τη στιγμή, παιδιά, η βενζίνη είναι μια χαρά. Είναι γύρω στο 1,80 με 2,20 το λίτρο. $. Μέσο κόστος για εβδομαδιαία χρήση μπορεί να είναι από 60 μέχρι 120. Αναλόγως πόσο συχνά οδηγείς και πόσα χιλιόμετρα κάνεις. Ασφάλεια αυτοκινήτου, αναλόγως τι αυτοκίνητο έχεις, μπορεί να πάει από 600 μέχρι 1200 το χρόνο. Τέλη κυκλοφορίας, αυτό που λέμε registration, μπορεί να πάει από 400 μέχρι 900 το χρόνο. Service, συντήρηση αυτοκινήτου, μηχανικός, άμα είναι καλούτσικο το αυτοκίνητο και το προσέχεις, άντε να πάει 300 με 600 το εξάμηνο, εάν είναι σαράβαλο, 300 με 600 το τρίμηνο. Διόδια. Πολλοί δρόμοι εδώ είναι toll roads. Το κόστος της διέλευσης μπορεί να είναι από $3 μέχρι $8. Για παράδειγμα, εάν μένεις στα δυτικά προάστια και δουλεύεις στο κέντρο της πόλης, μόνο οι γέφυρες και τα τούνελ κυριολεκτικά θα σε ξεφραγκιάσουν. Όσον αφορά τα έξοδα μιας οικογένειας, σχολεία και παιδική σταθμή, θα κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο στο μέλλον. Πάμε τώρα στα έσοδα. Όλοι εδώ κάτω γκρινιάζουμε με όλα αυτά που δίνουμε. Κανένας από εμάς όμως δεν είναι ευχαριστημένος με αυτά που βγάζει από τη δουλειά. Και δεν τα λες και λίγα. Ο κατώτατος μισθός, αυτό που λέμε minimum wage, είναι περίπου καθαρά 750 με 800 τη βδομάδα. Αυτό που λέμε ξεφτύλα λεφτά. Εάν είσαι μόνος σου και μένεις σε share house ή τουλάχιστον με έναν συγκάτοικο, αυτός ο μισθός σε κρατάει ζωντανό. Δεν σώζεις τίποτα, δεν βάζεις τίποτα στην άκρη, αλλά δεν κοιτάς και τα ράφια του σούπερ μάρκετ κλαίγοντας. Ναι, είναι ο χειρότερος μισθός. Αλλά ακόμα και με αυτό, αν μείνεις ταπεινός και μοιράζεσαι τα έξοδα με κάποιον, ούτε πεινάς, ούτε ξεπαγιάζεις. Μέσος μισθός, average full-time salary. Καθαρά μπορεί να είναι περίπου γύρω στα 1000 με 1300 τη βδομάδα. Ο μέσος μισθός δείχνει την πραγματική Αυστραλία. Ούτε χαμηλόμισθος, ούτε CEO σε μεγάλη εταιρεία. Μπορείς να πληρώνεις τα πάντα στην ώρα τους, να πας και για καφέ και να βάλεις και κάτι στην άκρη. Και πάλι είναι αρκετά ζώρικο άμα μένεις μόνος σου, αλλά εδώ τουλάχιστον μπορείς να κάνεις τις επιλογές σου. Υψηλός μισθός, αν έχεις skill job, αν είσαι IT, trading ή δουλεύεις στο healthcare. Καθαρά τη βδομάδα 1600 με 2000. Όσον αφορά τα επαγγέλματα με τους υψηλούς μισθούς, έχουμε κάνει μια ενδεικτική λίστα, την οποία μπορείς να τη βρεις εδώ. Εάν πληρώνεσαι τέτοια ποσά κάθε εβδομάδα, δεν σε νοιάζει τόσο πολύ ούτε το σούπερ μάρκετ, ούτε οι λογαριασμοί. Όχι μόνο ζεις, μπορείς να στηρίξεις την οικογένειά σου αξιοπρεπώς και να σώσεις και να επενδύσεις. Και τώρα σκεφτούμε κάτι πολύ απλό. Εάν ζεις με την σύντροφό σου, δουλεύετε και οι δύο, ακόμα και με 2 μισθούς κοντά στον κατώτατο, μπορεί να μπαίνει στο σπίτι σας κάθε μήνα 6 με 7 χιλιάρικα. Αν ο ένας από τους δύο βγάζει λίγο παραπάνω, το budget αλλάζει τελείως. Και τότε δεν μιλάμε απλά για επιβίωση. Μιλάμε για κανονική ζωή. Οικονομία, χρόνη. Οικονομία. Εάν όμως θέλεις κάτι παραπάνω, χρειάζεται να βάλεις παραπάνω ώρες. Πολλοί εδώ έχουν αυτό που λέμε side hustle. Κάνουν και ένα εξτραδάκι μετά τη δουλειά. Αυτό το εξτραδάκι μπορεί να είναι freelancing, Uber, να δουλεύεις στην εστίαση ή να έχεις ένα μικρό online business. Μιλάμε για 1-2 ώρες παραπάνω την ημέρα. Και αυτό μπορεί να σημαίνει άλλα 300 με 500 δολάρια παραπάνω τη βδομάδα. Εάν έχεις στόχους στη ζωή σου, να επενδύσεις για παράδειγμα στο stock market ή στο real estate, να ταξιδεύεις στην Ελλάδα κάθε χρόνο, να κάνεις οικογένεια με 2, 3, 4 παιδιά ή να είσαι ακόμα σε early stages και να πρέπει να πληρώσεις τη βίζα σου. Αν θες να κάνεις όλα αυτά, θα χρειαστείς
να κάνεις και κάτι ακόμα. Τα λεφτά στην Αυστραλία και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του εξωτερικού βγαίνουν. Αλλά δεν βγαίνουν χωρίς πόνο ή υδρότα. Δουλεύεις σκληρά για να τα αποκτήσεις. Και αν είσαι έξυπνος, τα χαίρεσαι και όπως θες. Μεγάλη προσοχή όμως. Στην Αυστραλία, οι κακές σου συνήθειες, τα πάθη σου και οι αμαρτίες σου μπορούν κυριολεκτικά να σε καταστρέψουν. Έρχεται βίντεο στο μέλλον και σε πολλούς δεν θα αρέσει. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία ή σε κάποια άλλη χώρα εκεί έξω? Ή με όλα αυτά τα νούμερα σε έπιασε πονοκέφαλος? Θα πήξεις κολόψαρο. Είσαι ήδη στην Αυστραλία? Τι πληρώνεις κάθε εβδομάδα? Τι βγάζεις κάθε εβδομάδα? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!